Με λένε Ηρακλή ή αλλιώς Μπουζουκούνι του 2012. Το επάγγελμά μου είναι δάσκαλος του σεξ. Και είστε τυχεροί μπαγάσιδες, γιατί είναι εδώ ο άνθρωπος ο οποίος θα σας πάλι. Και είστε τυχεροί μπαγάσιδες, γιατί είναι εδώ ο άνθρωπος ο οποίος θα σας μεταφέρει τις εμπειρίες του πάνω στο σεξ. Και δεν είναι λίγες, έχω φάει τη ζωή εγώ με το κουτάλι. Είμαι σεξομβόμας. Η γυναίκα φίλε μου είναι σαν το γραμματόσημο. Όσο τη φτύγεις, τόσο κολλάει. Δεν μπορώ να βλέπω εσάς τους πιτσιρικάδες να τρέχετε πίσω από ένα φουστάνι. Είναι μια γυναίκα, σιγά τα λάχανα μωρέ. Σιγά τα λάχανα. Εγώ στην ηλικία σας είχα μπλοκάκια από κόμμονες. Συνέχεια νούμερα σημείωνα. Να, και είμαι βλέπετε έτσι μεγάλο και ηλικιωμένο δηλαδή. Δεν έχω καβάτσα στην άκρη για τους πιτσιρίκες. Και πότε έχεις ακόμα καβάτσα, μαλάκι. Τώρα παιδιά θα σας πω κάποιες συμβουλές από τις εμπειρίες μου για να έχετε μια γυναίκα. Περπατάς στον δρόμο και βλέπεις μια ωραία κόμμονα που σου αρέσει. Τι κάνεις? Πας επάνω της! Με φόρα! Η βία αρέσει στις κόμμονες. Όσο πιο δυνατό το χτύπημα, τόσο πιο μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας έχεις. Νούμερο 2. Κάνε πως το ξέρεις. Δεν σε ξέρει. Όλα είναι εδώ. Στο μυαλό. Πρέπει να γίνεις ο γκουρού του μυαλού της. Νους υγιής, ενσώμα τη γη, όσο έλεγαν και οι αρχαίοι. Νούμερο 3. Απόκτησε κοιλιά. Οι κόμπανες ποστάρουν την κοιλιά. Ξέρει ο παππούς τι λέει. Κόψε την πρωτεΐνη και ξεκίνα το σουβλάκι. Νούμερο 4. Γίνε σαν τον πατέρα της. Τη χτύπαγε αυτός. Χτύπατε κι εσύ. Θα της αρέσει. Ξέρει τι λέει ο παππούς. Τώρα θα σας πω μερικές τεχνικές στις οποίες κάνετε λάθος στο σεξ. Το σωστό γλύψιμο δεν είναι πρέπει να γλύφεις σύμφωνα με τη ροή των δικτών του ορολογιού. Δηλαδή, πιο όσο αργά, τόσο πιο καλά. Το σωστό είναι 10 με 2. Μην βάζετε λιπαντικό στο προκτικό. Φτάνει και το σάγιο. Η γυναίκα το θέλει γερό. Έτσι γαμάει ο παππούς. Μπαμ. Έτσι γαμάει ο παππούς. Έτσι γαμάει ο παππούς. Κομμένες. Με σάγιο και υπομονή, ο κόλλος γίνεται μουνί. Και για να κλείσουμε, το πιο σημαντικό. Γαμάτε ό,τι βρείτε μπροστά σας. Από αδελφούς, γυναίκες, snifάδες, γειτόνισσες, κυθλικές γάτες, ακόμα και συνεργές. Ό,τι βρείτε. Μην έχετε όρια. Το γαμίσι δεν έχει σύνορα. Γαμάτε και τη Μέρκελ. Τώρα είναι ώρα να πω να βρω την πιτσιρίκα μου. Άντε, γεια. Αν κάνεις κλικ τις διαφημίσεις τις οποίες εμφανίζονται σε αυτό το βίντεο, με βοηθάς στο να αγοράσω καπέλα και φυστικό βούτυρο. Γι' αυτό ρίξε ένα κλικ. Σε ευχαριστώ πολύ.